σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του The Bike Guru. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τα πετάλια SPD. Τα πετάλια SPD είναι ένα σύστημα πάνω στο οποίο κουμπώνουν κάποια ειδικά παπούτσια και είναι αρχικά το SPD, προέρχεται από το Shimano Pedaling Dynamics. Επομένως θα σας δείξω περί τίνος πρόκειται και για ποιο λόγο είναι καλύτερα σε σχέση με τα συμβατικά πετάλια. Πάμε να δούμε τι έχει να μας προσφέρει η τεχνολογία των SPD. Λοιπόν, ας πάμε να δούμε αρχικά τα παπούτσια τα οποία είναι τα SPD, τα οποία κουμπώνουν πάνω στα ειδικά μας πετάλια. Σε αυτό το σημείο να σας πω ότι υπάρχουν δύο τύποι. Ο τύπος που έχω εγώ είναι για mountain bike, υπάρχει και ο άλλος τύπος που είναι για κούρσα. Σας το δείχνω τώρα στην οθόνη σας έτσι για να έχετε μια εικόνα. Τα παπούτσια του mountain μπορείτε να τα περπατήσετε πιο εύκολα, ενώ αυτά της κούρσας έχουν το μεταλλικό τμήμα που θα σας δείξω τώρα, αυτό εδώ κάτω δηλαδή, το έχουν να προεξέχει περισσότερο, επομένως είναι δυσκολότερο να περπατήσετε με εκείνα. Με αυτά εδώ περπατάτε κανονικά, ενδεχομένως να ακούτε βέβαια λίγο το θόρυβο, το τάκ-τάκ που κάνει το μεταλλικό αυτό τμήμα, αλλά δεν θα σας δημιουργήσει ιδιαίτερο πρόβλημα. Λοιπόν, τώρα τα συγκεκριμένα. Όταν θα πάτε να αγοράσετε παπούτσια SPD, καλό είναι να τα δοκιμάσετε και θα δείτε ότι στις περισσότερες περιπτώσεις θα πρέπει να πάρετε ένα νούμερο μεγαλύτερο από αυτό που φοράτε. Εγώ για παράδειγμα φοράω 43, πήρα 44 τα συγκεκριμένα και αυτό για να είναι πιο άνετα. Θα πρέπει να πιάνουν ακριβώς επάνω στο πόδι σας, χωρίς βέβαια να σας δημιουργούν πρόβλημα, να σας πιέζουν ιδιαίτερα. Τα συγκεκριμένα τώρα έχουν και ένα μηχανισμό ο οποίος πιάνει τα κορδόνια, είναι αυτός εδώ, και αυτό είναι καλό γιατί έτσι αποφεύγουμε το να πιαστεί κάπου το κορδόνι στην αλυσίδα μας, στο μπροστά δίσκο, και να μας δημιουργήσει πρόβλημα να το μασίσει και να χάσουμε τον έλεγχο. Τώρα θα σας δείξω πώς κουμπώνουν πάνω στο ποδήλατο. Θα δείτε ότι είναι πολύ εύκολο να κουμπώσετε και να ξεκουμπώσετε το πόδι σας πάνω στα πετάλια. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ το δεξί πετάλι του ποδηλάτου μου και θα δείτε ότι σε περίπτωση που θέλω να κουμπώσω επάνω σε αυτό, το μόνο που έχω να κάνω είναι, υποθέτουμε ότι φοράω το παπούτσι, θα κουμπώσει βέβαια πιο εύκολα φέρνοντας το μπροστά, εκεί που είμαστε έτοιμοι να πατήσουμε. Και για να το κουμπώσω, αυτό που κάνω είναι βρίσκω το μεταλλικό τμήμα του παπουτσιού, το ευθυγραμμίζω στο μπροστά μέρος του πεταλιού και αυτό που κάνω μετά είναι απλά να πατήσω πάνω στο πετάλι και έχει κουμπώσει. Τώρα σε περίπτωση που θέλουμε να το ξεκουμπώσουμε, τα πράγματα είναι πολύ απλά. Κουνάμε το πόδι μας είτε προς τα αριστερά, τη φτέρνα δηλαδή, είτε προς τα δεξιά, και ξεκουμπώνει από το πετάλι. Τώρα τα συγκεκριμένα πετάλια που έχω εγώ, όπως θα δείτε, έχουν στο σημείο αυτό εδώ ένα συμπλήν, το οποίο ρυθμίζεται με Allen, και αυτό που κάνει αυτή εδώ η βίδα είναι να ρυθμίζει τη σκληρότητα του ελαττηρίου, δηλαδή το πόσο εύκολα μπορείτε να κουμπώσετε και να ξεκουμπώσετε το παπούτσι σας επάνω στο πετάλι, και επομένως αν είστε αρχάρι μπορείτε να το πάτε όσο το δυνατόν στο πλήν μέχρι να τερματίσει, να γίνει δηλαδή πολύ μαλακό. Όσο μαθαίνετε καλύτερα και τα συνηθίζετε, μπορείτε να το σφίγγετε περισσότερο στο συν. Πρακτικά, επειδή πολλοί φοβούνται να μην πέσουν με αυτά, έχω να σας πω ότι αν πάτε να πέσετε θα δείτε ότι ξεκουμπώνουν από μόνα τους. Δεν ξέρω πώς ακριβώς το καταφέρουν, αλλά εκείνη τη στιγμή μάλλον κουνάμε το πόδι μας έτσι και ξεκουμπώνει. Επομένως δεν χρειάζεται να τα φοβάστε ιδιαίτερα. Εγώ προσωπικά έπεσα μόνο μία φορά με τα SPD από τότε που τα έβαλα και ήταν καθαρά στιγμή απροσεξίας, επειδή ήμουν πολύ κουρασμένος, δεν έδωσα σημασία και επομένως ξέχασα να ξεκουμπώσω. Στα φανάρια είναι πολύ εύκολο, ξεκουμπώνουμε μόνο το ένα πόδι, κρατάμε το άλλο κουμπωμένο και δεν υπάρχει πρόβλημα. Επομένως θα σας τα πρότεινα να τα δοκιμάσετε και εσείς. Το θετικό λοιπόν με αυτά εδώ τα πετάλια είναι ότι μπορείτε όχι μόνο να πατάτε όταν βρίσκετε σε αυτό το σημείο το πόδι σας, αλλά επιπλέον και να τραβάτε προς τα πάνω. Δηλαδή όταν βρεθεί εδώ πέρα, σε αυτό το σημείο, τότε μπορεί το πόδι μου το ένα να τραβήξει και το άλλο να πατήσει. Θα δείτε ότι μπορείτε πολύ εύκολα να ανεβείτε ανηφόρες με αυτόν τον τρόπο και να κουραστείτε πολύ λιγότερο. Γίνεται δηλαδή πιο αποδοτικό το πεταλάρισμα μας.
και επειδή δεν κινείται το πόδι αριστερά-δεξιά ή μπρος-πίσω να χάνει την επαφή με το πετάλι, το πεταλάρισμα μας είναι αποδοτικότερο. Επομένως τα συνιστώ τα συγκεκριμένα πετάλια ανεπιφύλακτα, με προσοχή στην αρχή να μην πέσετε και δεν θα αντιμετωπίσετε κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, κάπου εδώ έχει φτάσει στο τέλος και το σημερινό βίντεο. Όπως είδατε, τα πετάλια SPD είναι κάτι το οποίο θα σας βοηθήσει αρκετά να γίνετε πιο αποδοτικοί στο πεταλάρισμα και ειδικά αν ασχολείστε πιο επαγγελματικά ή με τον αθλητισμό, σας ενδιαφέρει να συμμετέχετε σε κάποιους αγώνες ή διαγωνισμούς, μπορείτε να αξιοποιήσετε αυτή τη τεχνολογία προκειμένου να γίνετε καλύτεροι. Αντίστοιχα, όπως είπα και στην αρχή, υπάρχουν και τα κουμποτά πετάλια, κουμποτά παπούτσια για κούρσες. Είναι η ίδια τεχνολογία πάνω κάτω, έχει πολύ μικρές διαφορές ως προς το μηχανισμό. Μπορείτε να πάρετε, αν έχετε κάποια κούρσα, ακόμη και πετάλια για mountain και τα αντίστοιχα παπούτσια, δεν σας περιορίζει κάποιος, ή να βάλετε στο mountain αυτά της κούρσας. Βέβαια, εντάξει, αυτά του mountain έχουν περισσότερο τρακτερωτή υφή και αυτό θα σας βοηθήσει όταν θα βρίσκετε σε κάποιο μονοπάτι ή ανώμαλο έδαφος που θα αναγκαστείτε να κουβαλήσετε το ποδήλατο. Μου έχει χρειαστεί πολλές φορές να έχω πρόσφυση αν είναι κατηφορικά, βοηθάνε πάρα πολύ σε σχέση με κάποια απλά παπούτσια που φορούσα προηγουμένως. Αυτά για το σημερινό βίντεο, θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε κάντε subscribe αν δεν το έχετε κάνει ήδη στο κανάλι, κάνοντας κλικ στο κουμπί που εμφανίστηκε τώρα. Μπορείτε να μπείτε στο forum και να μοιραστείτε οποιαδήποτε απορία σας ή πρόβλημα θέλετε να συζητήσουμε σχετικά με το ποδήλατο και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας και καλές βόλτες!